Άντε καλοπούλητα μικρέ. Είτε. Από το χειμώνα πρέπει να ράβεις για να προλάβεις το καλοκαίρι. Το καλοκαίρι ποτέ δεν μπορείς να το προλάβεις. Την παραγωγική διαδικασία τη δείξαμε. Πώς κόβεται, πώς πάει στα φασόν. Έρχονται τα προϊόντα από το φασόν, γίνονται παραλαβή, τεχνικό έλεγχο, βλέπουμε αν υπάρχει κάποιο ελάττωμα, τα χωρίζουμε για στάμπες, για να πάνε για τυπώματα και να έχουμε ύστερα σίδερο συσκευασία ένα τελικό προϊόν. Πάμε να σας δείξουμε το τελικό προϊόν. Λοιπόν, το τελικό προϊόν είναι γύρω στις 35 στάμπες, είναι αυτό. Φέτος σίγουρα πήγαμε πάλι ένα βήμα πιο μπροστά από ότι κάθε σεζόν, γιατί και εμείς μαθαίνουμε τη δουλειά και δεν θα τελειώσουμε ποτέ να μαθαίνουμε τη δουλειά, γιατί μαθαίνουμε από τον ίδιο τον πελάτη. Σας περιμένουμε στα καταστήματα Στεφάνης Extra Large για τις ανοιξιάτικες σας αγορές. Ευχαριστώ πολύ. Και δεν θα τα πούμε και όλα μακακιά. Μπέστε στα μαγαζιά, ανοίξτε κανένα site να δείτε και τις προσφορές. Από 20 έως 50% και στα καλοκαιρινά για τον έξυπνο αγοραστή.